Είμαι γρήγορος. Σαν τον Flash. Bets. Με τα Flash Bets απολαμβάνεις νέα bets κάθε λεπτό έως 50 αγορές ανάλογα, live chat και άμεση πληρωμή κερδών. Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Το κάργουνο σήμερα οι Athens Bucks υποδέχονται την Μπάσαρε στα πλαίσια της Summer Progress. Athens Bucks που έχουμε μαζευτεί αρκετά άτομα. Πρέπει να δούμε λίγο το roster της ομάδας. Ωραία συνεργασία εδώ που θα τελειώσει με επιτυχία. Η σκόρ τον Κατσούλη για το 2-0. Για τους γηπεδούχους λοιπόν έχουμε τον Κατσούλη, Λιραντονάκη, Δημήτρη και Ιωάννη, Καπή, Σταμάτη, Χριστόπουλο, Κοτσουλιά, Φωτεινό, Αποστολόπουλο και Βερόνη. Η επίθεση ξανά είναι για τους γηπεδούχους. Η προσπάθεια του Περιφέρεια είναι εύστοχη. Με σκόρ το Βερόνη για το 5-0. Πάμε τώρα στην φιλοξενούμενη ομάδα. Με τον Δασκαλόπουλο, Σιαμήτρο, Πολυχρονόπουλο, Γρηγοράκη, Νταφόπουλο, Τσιόλο, Τσάκαλο και Γρομιτσάρη. Στη γραμμή των βολών ο Δασκαλόπουλος δεν κατάφερε να σημειώσει το έμεσο τρίποντο. Το σκορ πλέον είναι 5-2. Άλλη μια εύστοχη προσπάθεια ξανά με το Βερόνι από την περιφέρεια που βρήκε γρήγορα το ρυθμό του. Έχει ζεσταθεί για τα καλά από τα 6,75. Πήρε τώρα για την Μπάσαρε που θέλει να μειώσει. Θα κλέψει εκεί, όμως θα στοχίσει ο Σιόλος. Φεύγουν ξανά οι γηπεδούχοι. Ωραία συνεργασία. Άστοχος όμως ο Χριστόπουλος. Στον ευθυνδιασμό εκεί ο Δασκαλόπουλος. Θα τελειώσει τη φάση για το 8-4. Ο Δασκαλόπουλος που είναι μέχρι τώρα ο μόνος σκόρερ για την ομάδα του. Θέλει να περάσει και διαδίσει το φάουλ. Ο Αποστολόπουλος. Την baseline επαναφορά. Με χώρο το σκέφτεται και θα το κάνει ο Κατσούλης. Από την περιφέρεια θα στοχίσει όμως και εύκολα το rebound για τον Πολυχρονόπουλο. Athens Bucks που προέρχονται από νίκη, στην οποία βέβαια έχανε και ένα σοβαρό τραυματισμό. Να ευχηθούμε περαστικά στον Αντώνη. Σκοράρει τώρα ο Πολυχρονόπουλος μειώνοντας σε 8-6. Η διαφορά πλέον είναι στο καλάθι. Ωραία συνεργασία. Κατσούλης. Καλό το deflection για την Μπάσαρε. Με μακρινή πάσα. Πρόλαβε. Το σούτ στην περιφέρεια είναι εύστοχο. Με σκόρερ ξανά το Δασκαλόπουλο που φτάνει τους 7. 8-9 προβάδισμα για τους φιλοξενούμενους. Άλλη μια προσπάθεια και αυτή εύστοχη για την περιφέρεια, η απάντηση
από τον Βερόνι. Ξανά από τον Βερόνι μάλλον. Και ξανά το προβάδισμα για τους γηπεδούχους. Θα φτάσει μέχρι κάτω τρακέτα και θα σκοράρει. Πολύ όμορφο καλάθι από τον Τσιόλο. Θα σημειώσει τους πρώτους του πόντους για το 11-11. Θα καταφέρει να πάρει το rebound και να εκτελέσει κάτω από τη ρακέτα ο Λιραντονάκης ο Γιάννης με το 13-11. Προβάδισμα ξανά για τους γηπεδούχους. Δυναμική αρχή και για τις δύο ομάδες στο πρώτο δεκάλεπτο. Θα γίνει το λάθος από τους φιλοξενούμενους. Αυτή τη φορά ο Βερόνης θα στοιχήσει. Η κατοχή για τους φιλοξενούμενους. Πολυχρονόπουλος. Θα κερδίσει το φάουλ. Το οποίο είναι και για βολές. Θα ευστοχίσει την πρώτη προσπάθεια, φτάνει τους 3 πόντους. Και έχει την ευκαιρία να ισοφαρίσει, βάζοντας τη δεύτερη βολή. Και θα το κάνει 13 όλα. Έχουν περάσει στα μισά της πρώτης περίοδου. 4 και 55 απομένουν για την ακρίβεια. Κατσούλης. Θέλει να περάσει, πιέζεται από τον Τσιόλο. Ωραία συνεργασία. Άστοχος όμως ο Λιραντονάκης. Έφυγε πάσα ρε. Ωραία συνεργασία ξανά. Με σκόρερ πάρει το Πολυχρονόπουλο. Φτάνει τους 6 πόντους. Προβάδισμα για τους φιλοξενούμενους. Θα μπει δυναμικά ο Κατσούλης, θα πάρει το rebound. Βερόνης. Καλό το deflection του Δασκαλόπουλου που έχει διαβάσει τη φάση. Έχουν οι φιλοξενούμενοι. Κιόλος κερδίσει το φάουλ από τον Αποστολόπουλο. Και στη θέση του Κατσούλη θα περάσει ο Σταμάτης. Έγινε παραφορά. Σκαλόπουλος. Καλή άμυνα από τους γήπεδούχους που δυσκολεύουν το έργο της Πάσαρε. Θα στοχίσει εδώ ο Πολυχρονόπουλος στην υποποίηση. Μπάλα στα χέρια του Βερόνι. Φεύγουν οι γήπεδούχοι. Η διαφορά να είναι στο καλάθι. Άλλο ένα καλό deflection από τον Δασκαλόπουλο. Άλλο ένα κρέψιμο για την Πάσαρε. Και ο Τσιόλης θα κερδίσει άλλο ένα φάουλ. Αυτή τη φορά και βολές. Θα στοχίσει στην πρώτη προσπάθεια. Και μία στις δύο. Διαφορά πλέον στους 3. Στολόπουλος από πλάγια θέση, το σούτ θα είναι άστοχο. Πάτησε γραμμή όμως ο Γρομιτσάρης. Με time out και επιστρέφουμε.
Τελείωσε στο καρέ. Μαγκάλιο αργά παρόν από ποτέ. Τελειώνουν Mad Frogs με New York Fix. Ένας καφές μοιάζει ελιξίριο του Panoramix. Ομάδα πλήρης, χρειαζόμαστε κορμιά και ζήλο. Γιατί με Wardogs θα έχει ξύλο. Σ' όλο το ζέσταμα, χέρι αλφάδι. Ακούω λιγότερα κρακ, καλό σημάδι. Τούτο το βράδυ, το Athens Hall θέλει δεν θέλει. Θα γίνει ανοιχτό στην Κυψέλη. Κλέβω το τζάμπολ, εύκολη πόντι. Με εμπειρία καλύπτεται μισό πόδι. Σ' έχω στο ένα σε ένα σπιτσιρικά. Επιστρέφουμε από το time out για επαναφορά την Athens Bucks, το Βερόνι. Θα στοχίσει ο Χριστόπουλος το rebound για τους φιλοξενούμενους. Φεύγει ο Τσιόλος. Με χώρο, το σκέπτεται και θα εκτελέσει από την περιφέρεια. Όμως θα στοχίσει ο Ταφόπουλος. Ωραία σκέψη εδώ, δεν πρόλαβαν όμως να ολοκληρώσουν τη φάση και να συνεργαστούν με τον Λεωνίδα Δοντονάκη. Έφυγαν γρήγορα οι Πασαρέ. Τσιόλος. Με χώρο. Ο Φουρνιέ θα ευστοχίσει. Το 13-19 είναι η πρώτη του πόντου στο παιχνίδι για τον Ρωμιτσάρη. Βερόνης. 1:55 απομένουν για τη λήξη του δεκαλέπτου. Θέλει να μπει για τον τρέφει και κερδίσει το φάουλ ο Φωτεινός. Θα στοχίσει την πρώτη προσπάθεια, τη γραμμή των βολών. Και μία στις δύο μειώνουν οι γηπεδούχοι. 14-19. Υποποίηση θα καταφέρει να σκοράρει ο Νταφόπουλος. Το 14-21. Στους 7 η διαφορά. Με χώρο ο Βερόνης που είναι άχαστος από την περιφέρεια. Θα σκοράρει άλλο ένα τρίποντο, 4-6. 4 λοιπόν εύστοχα τρίποντα από το πρώτο δεκάλεπτο. 17-21. Στολόπουλος. Τελειώσουν τη φάση Πασαρέ για το 19-21. Η Bucks, με συγχωρείτε. Άλλη μια προσπάθεια την περιφέρεια, εύστοχο και αυτό το τρίποντο, αυτή τη φορά με το Γρηγοράκι. Βροχή τριπώντων στο πρώτο δεκάλεπτο. 19-24. Ωραία συνεργασία εδώ για τους γηπεδούχους. Με το Σταμάτη να κερδίσει φάουλ. Ευκαιρία να μειώσει από τη γραμμή των βολών.
Θα πάρουν το rebound οι Bucks. Με χώρο από την περιφέρεια το shoot. Θα στοχίσει ο Αποστολόπουλος. Και στη γραμμή των βολών ο Τσιόλος, όπου θα ευστοχίσει στην πρώτη του προσπάθεια. Στους 4 πόντους, άστοχος στη δεύτερη. 20 δευτερόλεπτα απομένουν. Μερώνης. Η προσποίηση πολύ ωραία από τον Σταμάτη. Το Φωτεινό, με συγχωρείτε, όμως θα στοχίσει. Το rebound και το shoot. Από εδώ θα τελειώσει το πρώτο δεκάλεπτο με σκορ 19-25. Επιστρέφουμε σε λίγο. Άκου από εδώ το τρίξιμο του παρκέ. Ο Κηφισός κινήτωσε στο καρέ. Μαγκάλιο αργά παρόν από ποτέ. Τελειώνουν Mad Frogs με New York Fix. Ένας καφές μοιάζει ελιξίριο του Panoramix. Ομάδα πλήρης, χρειαζόμαστε κορμιά και ζήλο. Γιατί με Wardogs θα έχει ξύλο. Σ' όλο το ζέσταμα, χέρι αλφάδι. Ακούω λιγότερα κρακ, καλό σημάδι. Τούτο το βράδυ, το Athens Hall θέλει δεν θέλει. Θα γίνει ανοιχτό στην Κυψέλη. Κλέβω το τζάμπολ, εύκολη πόντι. Με εμπειρία καλύπτεται μισό πόδι. Επιστρέφουμε για το δεύτερο δεκάλεπτο του αγώνα. Πρώτη επίθεση του Athens Bucks. Σκορ πρώτου δεκαλέπτου 19-25. Τις δύο ομάδες να μπαίνουν πολύ δυναμικά. Προπάδες στην αρχή είχαν οι γηπεδούχοι. Μετά τα μέσα όμως επικράτησαν οι φιλοξενούμενοι. Με πολυφωνία στο σκοράρισμα. Και είδαμε και πολλά τρίποντα και από τις δύο πλευρές. Μια μακρινή πάσα στον ευημιασμό. Δεν πρόλαβε ο Γκρομίτσαρης. Ο Μιτσάρης μάλλον. Μπορεί να τον λέω Φουρνιέ που είναι πιο εύκολο. Φωτεινός με χώρο, δεν επέλεξε να σουτάρει. Και επιθετικό φάουλ. Κατοχή λοιπόν για τους φιλοξενούμενους. Δασκαλόπουλος. Είναι να πέσει, θα καταφέρει ο Τσάκαλος. Σιόλος. Είδε το Πολυχρονόπουλο κάτω τη ραγιά, το οποίο στοχίσει. Έχει ο Βερώνης. Βερώνης ο οποίος έχει ήδη 4 εύστοχα τρίποντα. Θα αλλάξει τώρα για τον Σταμάτη. Άστοχη προσπάθεια. Φεύγουν οι φιλοξενούμενοι. Σιόλος. Σκαλόπουλος. Προσπάθεια από την περιφέρεια, άστοχο το σουτ, εύκολα το rebound για τους γηπεδούχους. Η μπάλα θα περάσει εκτός. Και η επαναφορά είναι για τους γηπεδούχους με τον Βερώνη.
Στολόπουλος. Με χώρο το σούτ από την περιφέρεια θα είναι χαμηλό από το σταμάτη, χωρίς καμπύλη. Φεύγει Πασαρέ. Καλό το deflection για τους γηπεδούχους. Φεύγει ο Βερώνης. Στολόπουλος. Ωραία συνεργασία. Βερώνης με χώρο. Το κάνει από την περιφέρεια. Θα το χάσει αυτή τη φορά. Επιθετικό rebound όμως. Θα σκοράρει σε δεύτερο χρόνο ο Καπής. 21-25. Μειώνουν οι γηπεδούχοι. Δασκαλόπουλος. Άλλο ένα καλό deflection με τον Φωτεινό. Έχουν εστιάσει πολύ στο αμυντικό κομμάτι οι γηπεδούχοι. Στο δεύτερο δεκάλεπτο και αυτό είναι φανερό. Καπής θα στοχίσει το rebound από τον Πολυχρονόπουλο. Φεύγει Πασαρέ. Ο Μιτσάρης. Τώρα περάσει κλείνεται από 2. Υποποίηση θα στοχίσει. Καλή άμυνα. Θα κλέψει ξανά. Συνεχίζεται η επίθεση όμως. Για τους φιλοξενούμενους Δασκαλόπουλος. Θα σκοράρει. Παρά την πίεση φτάνει τους 9 πόντους. Και το 21-27. Θα γυρίσει και θα εκτελέσει υποποίηση. Θα σκοράρει ο Καπής ξανά. Πιεστική άμυνα, ξανά θα βγει με επιτυχία για τους γηπεδούχους. Γρήγορα διαπίεση με τον Αποστολόπουλο. Λειτουργεί άψογα αυτό που θέλουν να κάνουν οι γηπεδούχοι. Η διαφορά είναι στο καλάθι. Προσπάθεια, θα καταφέρει να σκοράρει ο Ταφόπουλος. Επιδέσει τους γηπεδούχους. Ο Γεντονάκης θα ευστοχίσει, ήταν τους 4. Και έχουμε άλλο ένα time out στο 27-29, επιστρέφουμε σε λίγο. Ακού από εδώ το τρίξιμο του παρκέ. Ο Κηφισός κινήτωσε στο καρέ. Μαγκάλιο αργά παρόν από ποτέ. Τελειώνουν Mad Frogs με New York Fix. Ένας καφές μοιάζει ελιξίριο του Panoramix. Ομάδα πλήρης, χρειαζόμαστε κορμιά και ζήλο. Γιατί με Wardogs θα έχει ξύλο. Σ' όλο το ζέσταμα, χέρι αλφάδι. Ακούω λιγότερα κρακ, καλό σημάδι. Τούτο το βράδυ, το Athens Hall θέλει δεν θέλει. Θα γίνει ανοιχτό στην Κυψέλη. Κλέβω το τζάμπολ, εύκολη πόντι. Με εμπειρία καλύπτεται μισό πόδι. Σ' έχω στο ένα σπιτσιρικά. Οχ, είναι γρήγορος την άλλη φορά. Γενιά του Γκάλι και του Μιχάλη. Σε μια μπασκέτα από το πρωί ως το βράδυ. Από παιδί με τη σπηριά ραγκαλιά. Στέλνουμε το time out. 5 και 15. Λέει το χρονόμετρο, το drive του Γρηγοράκη.
Θα κερδίσει το φάουλ. Το πλάι επαναφορά. Προσπίσεις κάτω τη ρακέτα, θα βρει τρόπο ο Πολυχρονόπουλος και θα σκοράρει για το 27-31. Επίθεση για τους γηπεδούχους. Βερόνης. Θα σουτάρει ο Κατσούλης στην περιφέρεια. Εύστοχο το τρίποντο. Στο πόντο διαφορά 30-31. Άλλη μια ωραία συνεργασία με τον Πολυχρονόπουλο να βρίσκει ξανά τρόπο να τελειώσει άλλη μια φάση κάτω τη ρακέτα και θα γίνει διψήφιος με 10 πόντους. Πιέζουν υπερβολικά οι φιλοξενούμενοι. Κατσούλης. Απής για τον Λίδιο Αντωνάκη. Το σούτ από την περιφέρεια, από τον Φωτεινό θα είναι εύστοχο. Για το 33 όλα, λίγο πριν τη λήξη της επίθεσης για τους γηπεδούχους. Βρήκε τρόπο ο Φωτεινός και καθάρισε για την ομάδα του. Ισοπαλία στο παιχνίδι. Καλή άμυνα ξανά από τους γηπεδούχους. Βερόνης είναι μόνος του για το lay-up και θα είναι εύστοχος ξανά προβάδισμα μετά από αρκετή ώρα για την Athens Bucks. 35-33. Σιόλος θέλει να περάσει, να βγάλει μια κάθετη πάση για το Γρηγοράκη. Ωραία συνεργασία. Άστοχη προσπάθεια όμως του Πολυχρονόπουλου. Με άλλο αέρα τώρα οι γηπεδούχοι, το deflection του Δασκαλόπουλου θα στείλει την μπάλα εκτός. Παναφορά θα γίνει από την baseline. Κατσούλης για τον Φωτεινό. Κατσούλης με χώρο από την περιφέρεια, δοκιμάζει ξανά. Αυτή τη φορά θα είναι άστοχος. Σε όλο το rebound. Γίνει η επαναφορά. Δασκαλόπουλος δυσκολεύεται να βρει χώρο. Άλλη μια καλή άμυνα για τους Bucks που έχουν αλλάξει εντελώς τον τρόπο του παιχνιδιού τους στο δεύτερο δεκάλεπτο. Κάτι που φυσικά τους έχει βγει σε καλό. Βήματα από τους γηπεδούχους. Κατοχή είναι για τους Πασαρέ. Γρηγοράκης. Θα δοκιμάσει την τύχη του την περιφέρεια, αλλά θα στοχίσει. Την baseline επαναφορά με τον Δασκαλόπουλο. Σιόλος θα κερδίσει το φάουλ. Και θα σταθεί στη γραμμή των βολών. Έχει την ευκαιρία να ισοφαρίσει. Αστοχίζει την πρώτη προσπάθεια. Και μία στις δύο το rebound εύκολα με τον Κοτσουλιά. Κατσούλης. Είδε την κίνηση πολύ ωραία του Κοτσουλιά. Η μπάλα όμως θα πέρασε εκτός από τα χέρια του. Κατοχή για την Πασαρέ. Μια μακρινή πάσα. Το Τζάκαλο. Θετικό rebound Δασκαλόπουλος. Καρική Φωτεινός. 2 λεπτά απομένουν. Βερόνης. Πολύ ωραία συνεργασία, η οποία θα τελειώσει με επιτυχία ο Κατσούλης για το 37-34. Στο τρίποντο διαφορά υπέρ των γηπεδούχων. Τσάκαλος. Ρόλαβε ο Πολυχρονόπουλος.
Τσιόλος, μόνος του και ο Γρηγοράκης από πλάγια θέση. Άστοχο το σουτ. Έχουν ξανά οι γηπεδούχοι. Έχουν καταφέρει να γυρίσουν το παιχνίδι υπέρ τους λίγο πριν τη λήξη του ημιχρόνου. Καλή άμυνα τώρα και από πλευράς φιλοξενούμενων. Τσιόλος κάνει βήματα. Σπίδες για τους Bucks. Φωτεινός βλέπει τις επιλογές του. Μόνος του ο Βερόνης θα εκτελέσει από την περιφέρεια. Άστοχο όμως αυτό το σουτ. Δεν έχει καταφέρει να βρει κάποιο τρίποντο στο δεύτερο δεκάλεπτο. Δασκαλόπουλος, Τσιόλος με χώρο. Από μέση απόσταση θα στοχίσει. Εύκολα το rebound για τον Βοτσουλιά. Ωραία κίνηση ξανά από τον Βοτσουλιά που θα σημειώσει τους πρώτους του πόντους για το 39-34. 20 δευτερόλεπτα απομένουν για τη λήξη του ημιχρόνου. Γρηγοράκης. Με χώρο Τσάκαλος. Άλλο ένα σούτ από την περιφέρεια. Θα είναι άστοχο. Τελευταία δευτερόλεπτα. Το σουτ παραλίγο. Λήξη λοιπόν ημιχρόνου 39-34. Άκου από εδώ το τρίξιμο του παρκέ. Ο Κηφισός κινήτωσε στο καρέ. Μαγκάλιο αργά παρόν από ποτέ. Τελειώνουν Mad Frogs με New York Fix. Ένας καφές μοιάζει ελιξίριο του Panoramix. Ομάδα πλήρης, χρειαζόμαστε κορμιά και ζήλο. Γιατί με Wardogs θα έχει ξύλο. Σ' όλο το ζέσταμα, χέρι αλφάδι. Ακούω λιγότερα κρακ, καλό σημάδι. Τούτο το βράδυ, το Athens Hall θέλει δεν θέλει. Θα γίνει ανοιχτό στην Κυψέλη. Κλέβω το τζάμπολ, εύκολη πόντι. Με εμπειρία καλύπτεται μισό πόδι. Σ' έχω στο ένα σπιτσιρικά. Οχ, είναι γρήγορος την άλλη φορά. Γενιά του Γκάλι και του Μιχάλη. Σε μια μπασκέτα από το πρωί ως το βράδυ. Από παιδί με τη σπυριάρα αγκαλιά. Ερωτευμένος με την πορτοκαλί θεά. Γενιά του Γκάλι και του Μιχάλη. Σε μια μπασκέτα από το πρωί ως το βράδυ. Ό,τι θυμάμαι από μικρό παιδάκι. Σαν το Γιάννη να παίζω μια ζωή μπασκετάκι. Στάση στον πάγκο, ανάσες τέλος. 5 λεπτά τέταρτο σκέλος. Η νίκη θέλει κοχώνες, φεύγουν αγκώνες κι ο ρεφ. Αυτή τη νύχτα έχει μαλώσει με τη σφυρίχτρα. Μία assist και ένα τρίποντο για το χ. Κάνει το φάουλο ψηλό στην αλλαγή. Time out. Μένουν 16 έναν πίσω. Πρέπει σπανούλι να θυμίσω. Δεν θα στοχίσω. Με τρίπλα αριστερή αν πατήσω. Το βάζω ακόμα και τα μάτια μου αν κλείσω. Ο αντίπαλος με χάνει. Μα η κόρνα ηχεί τη στιγμή που η μπάλα εφάπτεται στη στεφάνη. Κίτρινο φύλλο, τσιγάρο στο χέρι. Πρώτου μια σκέψη αμέσως με συνεφέρει. Χαμογελώντας το πετάω στο τασάκι. Σε 5 μέρες στην αρένα έχει ξανά μπασκετάκι. Γενιά του Γκάλι και του Μιχάλη. Σε μια μπασκέτα από το πρωί ως το βράδυ. Από παιδί με τη σπυριάρα αγκαλιά. Ερωτευμένος με την πορτοκαλί θεά. Γενιά του Γκάλι και του Μιχάλη. Σε μια μπασκέτα από το πρωί ως το βράδυ. Ό,τι θυμάμαι από μικρό παιδάκι. Σαν το Γιάννη να παίζω μια ζωή μπασκετάκι. Άκου από εδώ το τρίξιμο του παρκέ.
Ο Κηφισός κινήτωσε στο καρέ. Μαγκάλιο αργά παρόν από ποτέ. Τελειώνουν Mad Frogs με New York Fix. Ένας καφές μοιάζει ελιξίριο του Panoramix. Ομάδα πλήρης, χρειαζόμαστε κορμιά και ζήλο. Γιατί με Wardogs θα έχει ξύλο. Σ' όλο το ζέσταμα, χέρι αλφάδι. Ακούω λιγότερα κρακ, καλό σημάδι. Τούτο το βράδυ, το Athens Hall θέλει δεν θέλει. Θα γίνει ανοιχτό στην Κυψέλη. Κλέβω το τζάμπολ, εύκολη πόντι. Με εμπειρία καλύπτεται μισό πόδι. Σ' έχω στο ένα σπιτσιρικά. Οχ, είναι γρήγορος την άλλη φορά. Γενιά του Γκάλι και του Μιχάλη. Σε μια μπασκέτα από το πρωί ως το βράδυ. Από παιδί με τη σπυριάρα αγκαλιά. Ερωτευμένος με την πορτοκαλί θεά. Γενιά του Γκάλι και του Μιχάλη. Σε μια μπασκέτα από το πρωί ως το βράδυ. Ό,τι θυμάμαι από μικρό παιδάκι. Σαν το Γιάννη να παίζω μια ζωή μπασκετάκι. Στάση στο πάγκο, ανάσες τέλος. 5 λεπτά τέταρτο σκέλος. Η νίκη θέλει κοχώνες, φεύγουν αγκώνες και ο ρεφ. Αυτή τη νύχτα έχει μαλώσει με τη σφυρίχτρα. Μία assist και ένα τρίποντο για το χ. Κάνει το φάουλο ψηλό στην αλλαγή. Time out. Μένουν 16 έναν πίσω. Πρέπει σπανούλι να θυμίσω. Δεν θα στοχίσω. Με τρίπλα αριστερή αν πατήσω. Το βάζω ακόμα και τα μάτια μου αν κλείσω. Ο αντίπαλος με χάνει. Μα η κόρνα ηχεί τη στιγμή που η μπάλα εφάπτεται στη στεφάνη. Κίτρινο φύλλο, τσιγάρο στο χέρι. Πρώτου μια σκέψη αμέσως με συνεφέρει. Χαμογελώντας το πετάω στο τασάκι. Επιστρέφουμε για την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου. Σκορ πρώτου ημιχρόνου 39-34. Με τους Bucks να μπαίνουν δυναμικά και να κερδίζουν ξανά το προβάδισμα μετά τα μέσα του πρώτου δεκαλέπτου. Κατσούλης, το Χριστόπουλο, ο Κατσούλης ξανά θα προσποιηθεί. Αλλάξει το Φωτεινό που έχει χώρο από την περιφέρεια. Άστοχο το σουτ. Στο rebound ο Γρηγοράκης. Φεύγουν φιλοξενούμενοι με τον Τσιόλο. Φουρνιέ, μια no-look πάσα για τον Δασκαλόπουλο. Με τη βοήθεια του απλό δεν κατάφερε να σκοράρει. Προσπάθεια άστοχη από τον Χριστόπουλο. Έβγαινε ο Τσιόλος. Δοκιμάσει την τύχη του από την περιφέρεια. Άστοχο το σουτ και εύκολα το rebound για τον Χριστόπουλο. Ξανά πρωτοπόρος της επίθεσης ο Κατσούλης. Σταμάτης για τον Κατσούλη. Θα βρει χώρο. Φωτεινός ξανά το ίδιο σημείο με πριν. Αυτή τη φορά θα ευστοχίσει. Μεγαλώνει στο προβάδισμα για την ομάδα του. ...42-34. Δασκαλόπουλος θέλει να μπει για το drive. Θα σουτάρει αλλά θα στοχίσει. Φεύγουν ξανά οι Bucks. Κατσούλης. Φωτεινός για τον Κατσούλη. Ωραία συνεργασία. Εύκολο το rebound από τον Πολυχρονόπουλο. Με εξαιρετική πάσα στον Γρομιτσάρη, ο οποίος θα στοχίσει. Φωτεινός για τον Κατσούλη. Είδε την κίνηση του Φωτεινού. Πιεστική άμυνα από την Πασαρέ. Άλλη μια προσπάθεια που θα τελειώσει με επιτυχία ο Σταμάτης. Η διαφορά πλέον είναι διψήφια στους 10 προβάδισμα για τους γηπεδούχους. Δασκαλόπουλος η κίνηση. Ήταν εκεί ο Φωτεινός. Άστοχη η προσπάθεια του Πολυχρονόπουλου. Μπάλα θα καταρρίξει στα χέρια του Bucks.
Κατσούλης. Βλέπει τις επιλογές του. Συνεργαστεί με το Σταμάτη. Λιραντονάκης και Φωτεινός, προσποίηση. Θα σουτάρει με την περιφέρεια. Εύστοχος ξανά, λίγο πριν τη λήξη της επίθεσης για την ομάδα του. Φτάνει τους 10 πόντους διψήφιος. Έχει 2 εύστοχα τρίποντα στο τρίτο δεκάλεπτο. Τσιόλος. Φάουλ υπέρ των φιλοξενούμενων στην παραφορά. Ο Γρομιτσάρης. Απλά για θέση θα στοχίσει ο Τσιόλος. Θετικό rebound και συνεχίζεται η επίθεση για τους φιλοξενούμενους. Καλή κυκλοφορία της μπάλας στο σούτ από την περιφέρεια. Εύστοχο από τον Ταφόπουλο. Το 47-37. Ξανά στους 10 διαφορά. Φωτεινός ξανά από την περιφέρεια. Άστοχος στη διαφορά. Θετικό rebound το Σταμάτη. Και σε τρίτο χρόνο θα τελειώσει τη φάση ο Γιάννης Λιραντονάκης. 49-37. Τσιόλος θα μπει δυναμικά στο γραφιστό, θα κερδίσει το φάουλ. Έχουμε time out, επιστρέφουμε. Άκου από εδώ το τρίξιμο του παρκέ. Ο Κηφισός κινήτωσε στο καρέ. Μαγκάλιο αργά παρόν από ποτέ. Τελειώνουν Mad Frogs με New York Fix. Ένας καφές μοιάζει ελιξίριο του Panoramix. Ομάδα πλήρης, χρειαζόμαστε κορμιά και ζήλο. Γιατί με Wardogs θα έχει ξύλο. Σ' όλο το ζέσταμα, χέρι αλφάδι. Ακούω λιγότερα κρακ, καλό σημάδι. Τούτο το βράδυ, το Athens Hall θέλει δεν θέλει. Θα γίνει ανοιχτό στην Κυψέλη. Κλέβω το τζάμπολ, εύκολη πόντι. Με εμπειρία καλύπτεται μισό πόδι. Σ' έχω στο ένα σε ένα σπιτσιρικά. Είναι γρήγορο στην. Στέλνουμε το time out για τις βολές του Τσιόλου. Εύστοχος στην πρώτη προσπάθεια. Ήταν τους 6 πόντους. Και θα μειώσουν στους 10 οι Πασαρέ. 2 στα 2 για τον Τσιόλο. Κατσούλης. Λιραντονάκης. Φωτεινός. Εύκολο το rebound και την Μπασαρέ. Νταφόπουλος. Θα κερδίσει το φάουλ, θα σταθεί στη γραμμή των βολών με τη σειρά του. Μπορεί να μειώσει σε μονοψήφιο αριθμό. Διαφορά του σκορ. Θα στοχίσει όμως την πρώτη του προσπάθεια. Θα χάσει τη δεύτερη και το rebound τον Λιραντονάκη. Θα τσουρίσει να αλλάξει γρήγορα για το Σταμάτη. Φωτεινός. Συνεργασία γύρω από την περιφέρεια, από πλάγια θέση. Θα στοχίσει ο Χριστόπουλος. Θετικό rebound, συνεχίζουν οι
γηπεδουχοί, το οποίο Φωτεινός θα στοχίσει. Κλείνεται από 3, καλάθι και φάουλ. Με τον Φωτεινό να σκοράρει και να έχει την ευκαιρία να σημειώσει ένα έμεσο τρίποντο. Φαίνεται 13 έχει 2 εύστοχα τρίποντα στο τρίτο δεκάλεπτο και ένα έμεσο τρίποντο. Ξεκάθαρος πρωταγωνιστής για την ομάδα των γηπεδούχων από άποψη σκοραρίσματος στο τρίτο δεκάλεπτο. Έβγε Πασαρέ. Σχαλόπουλος. Πολύ ωραία πάσα. Και θα σκοράρει ο Γρηγοράκης. Τρομερή ασίστ στο Δασκαλόπουλο. Ο Γρηγοράκης που φτάνει τους 5. 52-49. Σταμάτης θέλει να περάσει και θα τελειώσει τη φάση. 54-41. Δεν αφήνουν πολλά περιθώρια οι γηπεδούχοι. Κιόλος πρόλαβε ο Δασκαλόπουλος. Γρηγοράκης θα στοχίσει. Έβγε ο Βερώνης. Μπάλα θα πει στο πόδι του Νταφόπουλου. Η αναφορά θα γίνει από την baseline με το Σταμάτη. Είδε το Βερώνη, ο οποίος θα εκτελέσει την περιφέρεια, θα είναι άστοχος. Θετικό rebound. Κατσούλης. Βερώνης ξανά από την περιφέρεια. Και αυτό άστοχο. Αλλά είναι επιθετικό rebound, θα τελειώσει τη φάση κάτω από το καλάθι ο Γιάννης Τηλερντονάκης. Και το 56-41. 15 διαφορά. Βερώνης που έχει χάσει το ρυθμό του 6-75. Δεν πρόλαβε ο Δασκαλόπουλος να συνεργαστεί με τον Νταφόπουλο. Κατσούλης. Βερώνης θέλει να περάσει. Δεν κατάφερε να συνεργαστεί. Βγαίνει η άμυνα για τους φιλοξενούμενους. Φεύγει γρήγορα. Ο Βρωμιτσάρης. Όμως θα κάνει βήματα. Μακρινή πάσα για τον Καπί. Σταμάτης, υποπίεση θα στοχίσει. Ο Στολόπουλος που μόλις πέρασε στο παιχνίδι ξανά. Θα κλέψει ο Γρηγοράκης. Θα πει πάλι για ένα δεξί drive, δεν θα εκτελέσει όμως μόνος του. Διάβασε τη φάση ο Βερώνης και κλέβει, φεύγει γρήγορα. Δεν πρόλαβε ο Τσάκαλος. Βερώνης με τον Σταμάτη. Θα πάρει το rebound. Ακόμη δεν τελείωσε η επίθεση για τους γηπεδούχους. Δεν κατάφερε ούτε ο Τηλερντονάκης να σκοράρει. Και φαούλ υπέρ των γηπεδούχων. Από το baseline η παραφορά. Στολόπουλος. Άστοχη η προσπάθεια. Το σκορ παραμένει 56-41. 1:35 απομένουν για τη λήξη του τρίτου δεκαλέπτου. Η επίθεση του φιλοξενούμενου στο σουτ του Τσάκαλου θα είναι άστοχο. Στολόπουλος στο rebound που φεύγει γρήγορα. Βερώνης. Θέλει να δοκιμάσει ξανά με την περιφέρεια. Θετικό rebound. Ωραία συνεργασία, γυρνάει και εκτελεί.
Με επιτυχία ο Γιάννης Λερατονάκης, διαβρύνοντας την διαφορά του σκορ 58-41. Τσιόλος. Τώρα θα δει στο πόδι του Καπί. Το πλάι επαναφορά. Πρόλαβε ο Αποστολόπουλος. Είναι μόνος του και θα σκοράρει με επιτυχία. Ήταν τους 4 πόντους. Η διαφορά πλέον είναι στους 19. Σιόλος για τον Γρηγοράκη. Το σούτ από μέσα απόσταση θα είναι άστοχο. Σταμάτησε στο rebound. Βερόνης. Ωραία κίνηση, το κόψιμο του Πολυχρονόπουλου. Όμως ήταν εκεί ο Καπής για να ολοκληρώσει την επίθεση των γηπεδούχων για το 62-41. Και έχουμε τη λήξη του τρίτου δεκαλέπτου με σκορ 62-41. Επιστρέφουμε σε λίγο. Άκου από εδώ το τρίξιμο του παρκέ. Ο Κηφισός κινήτωσε στο καρέ. Μαγκάλιο αργά παρόν από ποτέ. Τελειώνουν Mad Frogs με New York Fix. Ένας καφές μοιάζει ελιξίριο του Panoramix. Ομάδα πλήρης, χρειαζόμαστε κορμιά και ζήλο. Γιατί με Wardogs θα έχει ξύλο. Σ' όλο το ζέσταμα, χέρι αλφάδι. Ακούω λιγότερα κρακ, καλό σημάδι. Τούτο το βράδυ, το Athens Hall θέλει δεν θέλει. Θα γίνει ανοιχτό στην Κυψέλη. Κλέβω το τζάμπολ, εύκολη πόντι. Με εμπειρία καλύπτεται μισό πόδι. Σ' έχω στο ένα πιτσιρικά. Οχ, είναι γρήγορος την άλλη φορά. Γενιά του Γκάλι και του Μιχάλη. Σε μια μπασκέτα από το πρωί. Επιστρέφουμε για το τέταρτο δεκάλεπτο του αγώνα. Το σκορ πλέον έχει διαμορφωθεί σε 62-41. Σημαντικό το προβάδισμα των γηπεδούχων μετά από το εξαιρετικό τρίτο δεκάλεπτο που είχαν. Θα φέρουν να γυρίσουν το παιχνίδι υπέρ τους και να διεκδικήσουν ένα σημαντικό προβάδισμα. 21 πόντων. Σπίτι για την Πασαρέ με τον Τσιόλο. Προσπάθεια για 2 θα είναι άστοχη. Η μακρινή πάσα για τον Βερόνη. Ήταν εκεί ο Γρομιτσάρης με 2 Γρηγοράκης. Αλλάξει και το Τσακαλό. Το σουτ από την περιφέρεια άστοχο από τον Γρομιτσάρη. Στολόπουλος, θα κλέψει ο Τσιόλος. Θα τρέξει. Προς πίσω και κατοχή για τους Bucks. Ακόμη δεν έχουν καταφέρουν να σκοράρουν οι δύο ομάδες. Στολόπουλος θα πει δυναμικά. Και επαναφορά. Ωραία συνεργασία. Θέλει να γυρίσει και να εκτελέσει, θα το καταφέρει ο Φωτεινός. Για το 64-41. Τσάκαλος. Καλό το deflection, κλέβει ο Καπής.
Φεύγει γρήγορα Αποστολόπουλος, όπου θα στοχίσει. Ήταν εκεί ο Φουρνιέ. Τσιόλος, περάσει δυναμικά. Άστοχη και αυτή η προσπάθεια. Ο Πολυχρονόπουλος θα κερδίσει το φάουλ. Κάτω τη ρακέτα. Έχει την ευκαιρία να μειώσει τη γραμμή των βολών. Άστοχη η πρώτη προσπάθεια. Χάσει και τη δεύτερη. Βερόνης. Λιραντονάκης. Ήταν εκεί ξανά ο Τσιόλος. Φεύγει Πασαρέ. Γρηγοράκης. Ο Μιτσάρης θέλει να βρει χώρο. Θα φτάσει κάτω τη ρακέτα. Άστοχη και αυτή η προσπάθεια. Άτυχη σε θέμα ευστοχίας η Πασαρέ. Γρήγορη τελείωση, επιθετικό rebound. Επιθετικό φάουλ από τον Φωτεινό. Καλάθι και φάουλ. Μετράει κανονικά το καλάθι του Τσιόλου. Για την ευκαιρία να σημειώσει ένα έμεσο τρίποντο. Δεν θα καταφέρει όμως να σκοράρει. 64-43. Φωτεινός. Ένα αριστερό drive. Η άμυνα του Γρομιτσάρη. Με χώρο Αποστολόπουλος, από την περιφέρεια, άστοχο το σουτ. Στο rebound ο Γρομιτσάρης. Θα φύγει γρήγορα. Θα φτάσει κάτω στη ρακέτα, τρομερό καλάθι από το Φουρνιέ. Κάνει τους 5 πόντους για το 64-45. Στους 19 διαφορά. Λιραντονάκης. Άλλο ένα κλέψιμο με τον Τσιόλο. Μόνος του κάτω τη ρακέτα. Θα ευστοχίσει. Διψήφιος με 11 πόντους. 64-47. Λιραντονάκης. Θα τελειώσει τη φάση για τους γηπεδούχους. Και το 66-47. Γρομιτσάρης, αλλάξει για το Γρηγοράκι με χώρο. Από την περιφέρεια, εύστοχος. Δεύτερο του τρίποντο στο παιχνίδι, για το 66-50. Στο πλήν 16 φιλοξενούμενοι. Ήταν εκεί ο Πολυχρονόπουλος, φεύγουν ξανά με τη δική τους επίδεση. Λάθος εδώ, πρόλαβε ο Πολυχρονόπουλος. Δημητρόπουλος. Ήταν εκεί ο Φωτεινός. Ωραία συνεργασία, τρομερή ασίστ του Βερόνη. Και εκεί ο Κοτσουλιάς τελειώσει τη φάση. Το 68-50. Πολυχρονόπουλος. Δασκαλόπουλος το κάνει λάθος. Έχουν ξανά οι γηπεδοχοί. Βερόνης με χώρο. Δεν θα εκτελέσει την περιφέρεια. Έχει χάσει την εμπιστοσύνη στον εαυτό του.
μετά το πρώτο δεκάλεπτο. Έβγε Πασαρέ με τον Γρηγοράκη. Άλλο ένα δεξί drive. Πολύ ωραία ενέργεια. Διψήφιος και ο Γρηγοράκης με 10. Το 68-52. «70-52» λοιπόν τώρα. Τους Bucks να μην αφήνουν καθόλου περιθώρια στους αντιπάλους τους. Δεν κατάφερε ο Δασκαλόπουλος να τελειώσει τη φάση. Φεύγουν γρήγορα στον ευθυνδιασμό. Ο Βερώνης θα τελειώσει την επιθετική προσπάθεια και το 72-52. Η διαφορά ξανά στους 20. 3 και 35 απομένουν για τη λήξη του παιχνιδιού. Και καλάθι και φάουλ με τον Πολυχρονόπουλο. Συμπληρωματική βολή για το έμεσο τρίποντο. Άστοχη όμως η βολή, επιθετικό rebound. Το Γρομιτσάρη για τις επιλογές του. Συνεργαστεί ωραία με τον Ζιόλο. Πολύ ωραία πάσα στον Γρηγοράκη, ο οποίος δεν κατάφερε να τελειώσει τη φάση. Ο Γιώργος Βερώνης. Για μακρινή πάσα και το κόψιμο του Βερώνη στην προσπάθεια του Γρομιτσάρη. Την baseline επαναφορά. Τσιόλος από μέσα απόσταση, άστοχο το shoot, εύκολο το rebound για τους γηπεδούχους με τον Λιρατονάκη. Αποστολόπουλος θα μπει πολύ δυναμικά, όμως θα στοχίσει. Κερδίζει το φάουλ. Εύστοχο στην πέδο προσπάθεια τη γραμμή των βολών. Με τους 5 πόντους. Και μία στις 2. Ο Γιώργος Δασκαλόπουλος 2,5 λεπτά απομένουν για τη λήξη του παιχνιδιού. Περίμενε κάτω τη ρακέτα. Στην κίνηση ο Γρηγοράκης προσκοράρει. Με τους 12 πόντους για το 73-56. Δεν εγκαταλείπουν οι φιλοξενούμενοι. Δασκαλόπουλος στο rebound. Τσιόλος, άλλη μια μακρινή πάσα. Πρόλαβε ο Γρομιτσάρης, δεν πρόλαβε τελικά. Βερώνης θα δοκιμάσει την περιφέρεια. Στο παρκέ πεσμένος ο Γρομιτσάρης. Ταφόπουλος στη γραμμή των βολών.
Μία στις δύο. Μονι Bucks. Ρόνις. Ξανά από την περιφέρεια. Άστοχο το σουτ. Λάθος από το Τζιόλο, ήταν εκεί ο Κοτσουλιάς. Πολύ ωραία συνεργασία. Δεν κατάφερε όμως το σκοράρει Αποστολόπουλος. Τζιόλος για τον Ταφόπουλο. Λάθος, ήταν εκεί ο Βερόνης. Αποστολόπουλος. Δασκαλόπουλος θα βγάλει την άμυνα για την ομάδα του. Πολυχρονόπουλος μόνος του. Ο Τουραγιάς θα στοχίσει. Έχουμε πέρασει το τελευταία 45 δευτερόλεπτα. Εύστοχο το σούτ από την περιφέρεια. Τον Δημήτρη Λεροντονάκη που ήταν τους 9. Διαδικαστικά τα τελευταία δευτερόλεπτα. Δύο πολύ δυναμικές ομάδες που απέδειξαν σήμερα στο παρκέ. Γρηγοράκης. Ταφόπουλος θα δοκιμάσει εύστοχο και αυτό το τρίποντο. Και κάπου εδώ έχουμε τη λήξη του αγώνα. Με τελικό σκορ 76-60. Ευχαριστούμε για την παρακολούθηση και καλό σας βράδυ.